Αρχιμηνιά και αρχιχρονιά. Τα κάλαντα έκαναν ένα μεγάλο ιστορικό ταξίδι από την αρχαία Ρώμη στη Νέα Ρώμη και από εκεί στη σύγχρονη Ελλάδα. Εν συντομία, οι αρχαίες ρωμαϊκές καλένδες ήταν ουσιαστικά ένας όρος διαίρεσης του ρωμαϊκού μήνα. Από εκεί και η λέξη calendar, καλεντάρι. Από εκεί επίσης προέρχεται και η ελληνική λέξη κάλαντα. Οι Ρωμαίοι αποκαλούσαν ως καλένδες την εκάστοτε πρωτομηνιά, δηλαδή τις 5 πρώτες μέρες. Όπως πολλοί άλλοι αρχαίοι ρωμαϊκοί θεσμοί, έτσι και οι καλένδες συνέχισαν να υπάρχουν και στη Βυζαντινή εποχή. Οι Βυζαντινοί βέβαια υιοθέτησαν κάποια στιγμή τη διαίρεση του μήνα κατά εβδομάδες, όπως συμβαίνει σήμερα. Οι καλένδες του Ιανουαρίου έπαιζαν σημαντικό ρόλο ακόμα και πριν την έλευση του χριστιανισμού. Κατά την πρωτοβυζαντινή εποχή, την 1η Ιανουαρίου, αναλάμβαναν το αξίωμά τους οι ύπατοι. Ένα στη Ρώμη και ένα στη Νέα Ρώμη. Γι' αυτό και οι καλένδες του Ιανουαρίου συνοδεύονταν από διάφορα εορταστικά δρόμενα, τα οποία εξελίχθηκαν μέσα σε 2.500 χρόνια, εξελληνίστηκαν και εκχριστιανίστηκαν. Από τα βυζαντινά χρόνια μέχρι και σήμερα, ένα κομμάτι τους επιβιώνει μέσα από το έθιμο που αναβιώνει το 12ήμερο, δηλαδή τα Χριστούγεννα, την Πρωτοχρονιά και τα φώτα. Δυστυχώς δεν έχουμε πολλές πηγές για τα βυζαντινά κάλαντα. Ξέρουμε πως οι πρώτοι χριστιανοί πατέρες προσπάθησαν να τα καταργήσουν, χωρίς αποτέλεσμα. Μάλιστα, ένα από τα επιχειρήματά τους, κατά μία ηρωνία, είναι ένα από αυτό που χρησιμοποιείται από τους ανθρώπους που δεν τους αρέσουν και πολύ τα Χριστούγεννα. Συγκεκριμένα, ο επίσκοπος Αμάσιας Αστέριος, τον 4ο αιώνα, κατηγόρησε τους καλένδες ως εποχή ακραίας εμπορευματοποίησης και πως όλη η χαρά και η ανταλλαγή δώρων ήταν επιφανειακή και προκαλούσε κατάθλιψη σε πολλούς ανθρώπους. Ένας άλλος που μας δίνει μερικές ακόμα πληροφορίες, τον 12ο αιώνα αυτή τη φορά, είναι ο λόγιος Ιωάννης Τζέτζης, από τον οποίο μαθαίνουμε πως τα βυζαντινά χρόνια τα κάλαντα τα έλεγαν εκτός από παιδιά και ενήλικες, είτε τραγουδώντας, είτε αν ήταν κληρικοί, ευλογώντας τα σπίτια με απότατο σκοπό να αποκτήσουν χρήματα. Συγκεκριμένα, τους αποκαλεί αγύρτες. Τα παραδοσιακά κάλαντα που γνωρίζουμε σήμερα είχαν πολλές εκδοχές ανάλογα με την εποχή. Η παραξενιά στους στίχους των πρωτοχρονιάτικων καλάντων εικάζεται ότι είναι πειράγματα των νεαρών καλαντιστών προς τις νεαρές κοπέλες στα σπίτια στα οποία τραγουδούσαν και θέλανε να τις φλερτάρουν. Και αυτά ήταν μερικά ιστορικά fun facts για την πρωτοχρονιά. Καλή πρωτοχρονιά λοιπόν σε όλους!